Καλημερίζω τα κορίτσια του καναλιού μου. Καλημερίζω τις όμορφες γυναίκες του καναλιού μου. Λοιπόν, κορίτσια, ελπίζω εχθές να με είδατε στο live. Δεν ξέρω, το έχω ανεβάσει. Ότι μπορείτε να το δείτε με ηρεμία. Έχω κάνει κάποιες εποχιακές φθινοπορεινές προτάσεις. Πολύ όμορφα ρουφαλάκια που μπορούμε να τα βάλουμε πρωί, απόγευμα, βράδυ, όπως εσείς αγαπάτε. Λοιπόν, εδώ στο μαγαζί Αγίου Μελετίου 193 2-10-51-36-7-57 το τηλέφωνο μας. Εγώ είμαι η Κατερίνα. Είμαστε μία στάση από το μετρό Πλατεία Αττικής. Ό,τι θελήσετε μπορείτε να με καλέσετε. Ό,τι δείτε, ό,τι σας αρέσει μπορούμε να σας το φέρουμε. Λοιπόν, κορίτσια, τώρα τι έχω να σας δείξω σήμερα. Τα καινούργια μας τα ρουχαλάκια που έχουν έρθει. Πάμε να τα δούμε παρέα όπως κάνουμε κάθε μέρα. Τη γνωστή μας παρουσίαση. Λοιπόν, αγαπημένες μου, ένα ωραίο σετ σε τζιν φοράω εγώ, το οποίο είναι ελαστικό τζινάκι που βάζει περιφέρειες μέχρι 1,20-1,25 κάτω. Το έχω συνδυάσει με το πολύ ωραίο αυτό τζιν ζακέτα με κουκούλα, πάρα πολύ ωραίο, ελαστικό, το οποίο βάζει νουμεράκι, είναι ελαστικό, είναι πανέμορφο σετάκι για πρωινή έξοδο, για απογευματινή έξοδο, όπου θέλετε το φοράτε. Ένα τέλειο ρούχο, βγαίνει 45 ευρώ το σετάκι. Του έχω βάλει μια λούρεξ από μέσα, πολύ ωραία μπλουζίτσα σε πλεκτή, φανταστική, στα 16 ευρώ. Υπάρχει και σε άλλα χρωματάκια, ό,τι θέλετε μου ζητάτε. Και του έχω βάλει αυτό το φανταστικό δερματίνι γυλαίκο τέλειο, το οποίο μπορείς να το βάλεις με όλα στα ρούχα, καλύπτει περιφέρειες, είναι ένα τέλειο πάρα πολύ ωραίο γυλαίκο. Κοιτάξτε εδώ τι όμορφο που είναι. Μπορείς να το βάλεις με όλα στα ρούχα, με τα φουστανάκια σου, με τα σετάκια σου, με ό,τι θες εσύ, και το οποίο βγαίνει γύρω στα 40 ευρώ. Είναι όμως ένα τέλειο φανταστικό ρουχαλάκι. Λοιπόν, αγαπημένες μου, τι άλλο όμορφο έχω να σας δείξω όμως εδώ στο μαγαζάκι μου. Έχει έρθει μια φανταστική φουστάρα δερματίνη, έτσι. Τώρα μένω σε αυτά τα κομμάτια, θέλω να τα δείτε λίγο έτσι με ηρεμία. Ένα τέλειο πολύ ωραίο, μια τέλεια πάρα πολύ ωραία κλωσάτη φούστα δερματίνη, η οποία υπάρχει και σε άλλα χρωματάκια, είναι φανταστική. Κάνει εδώ κουφόπιετα, βάζει νούμερο μέχρι 1,30 κάτω, είναι καταπληκτική. Είναι στα 35 ευρώ αν δεν κάνω λάθος, και του έχω βάλει αυτή τη φανταστική δερματίνη σε παλτό, μακρύ. Είναι ένα τέλειο ρούχο, φανταστικό, βάζει περιφέρεια, είναι ελαστική, είναι καταπληκτική. Το φέρνω να το δείτε εδώ πιο κοντά. Είναι ένα τέλειο θεϊκό ρουχαλάκι, το έχω βάλει με ένα μπόμπερ χρυσό από μέσα, για να κάνει έτσι μια αντίθεση, για να μπορεί να το βάλεις και για πιο καλό. Είναι τέλεια ρούχα, τα οποία αυτό υπάρχει και σε μαύρο. Είναι ένα καταπληκτικό, πολύ ωραίο καμπαρδινάκι μακρύ σε δερματίνη. Εδώ, τι να πω τώρα, ένα θεϊκό, βγαίνει στα 50 ευρώ η δερματίνη. Είναι μοναδική και πάρα πολύ καλή τιμή, έτσι. Είναι ολόκληρη καμπαρδινάρα μέχρι κάτω, καλύπτει περιφέρειες, υπάρχει και σε άλλο χρώμα, είναι στα 50 ευρώ, είναι ένα θεϊκό ρούχο. Λοιπόν, αγαπημένες, σας είπα, το έχω συνδυάσει με μια πάρα πολύ ωραία φουστάρα, η οποία και αυτή καλύπτει περιφέρειες. Είναι ένα τέλειο ρούχο που μπορείς να το βάλεις με το μποτάκι σου, με το λόφερ σου, με ό,τι θες. Λοιπόν, αγαπημένες μου, εδώ σας έχω ένα ωραίο animal print, φανταστικό, πολύ ωραίο φουστανάκι, το οποίο καλύπτει περιφέρεια,
Είναι μέχρι ένα 20-1,25, είναι σε στυλ έτσι, σε μπόχο γραμμή, κλωσάρι κάτω, είναι λίγο πιο κάτω από το γόνατο. Είναι φανταστικό και το έχω συνδυάσει με αυτό το καταπληκτικό ζακετάκι που σας έδειξα, με τα ωραία τα κουμπιά. Ένα τέλειο θεϊκό ρούχο, το οποίο είναι μοναδικό. Είναι στα 50 ευρώ, 30 το φουστανάκι, πάρα πολύ όμορφο, κοιτάξτε το, είναι ζεστό, εδώ κάνει καμπάνα, υπάρχει και σε άλλα χρωματάκια. Υπάρχει σε γκρι πάγου και σε μπέζ, ένα τέλειο μοναδικό ρούχο. Λοιπόν, αγαπημένες, έχουμε ρουχαλάκια να δούμε και σήμερα, πολλά. Αυτά είναι τα καινούργια μας τα ρουχαλάκια που ήρθαν χθες. Τα ανέβασα βέβαια στο live, αλλά αλλιώς είναι να τα δεις στο live, αλλιώς είναι να τα κάνουμε τη γνωστή μας παρουσίαση, θα βλέπουμε διαφορετικά πάλι. Έτσι, λοιπόν, τώρα έχω ένα πολύ ωραίο παντελόνι σε δερματίνη και το έχω συνδυάσει τώρα με μια ωραία πάλι, το βγάζω να το δείτε, φανταστική λούρεξ μπλουζίτσα, κοιτάξτε τι όμορφη που είναι, του έχω βάλει ένα ωραίο κοσμηματάκι και από πάνω του έχω βάλει αυτή την κάπα, τη φανταστική κάπα, η οποία καλύπτει περιφέρεια, είναι μοναδική, κοιτάξτε λίγο, είναι αρχοντική, μπορείς να τη βάλεις πάνω από όλα σου τα ρούχα, από τα κουστούμια σου, από ό,τι θες, όπως θες τη φοράς. Λοιπόν, δίνω λίγο έμφαση στην κάπα, η οποία είναι μοναδική, είναι μόνο στα 30 ευρώ. Υπάρχει και σε άλλα χρώματα, όποια κοπέλα θελήσει μου με ρωτάει. Είναι ένα τέλειο ρούχο, καλύπτει περιφέρειες. Μπορείς να τη βάλεις ακόμα και με το τζιν σου, με ένα πουκάμισο λευκό, με ό,τι θες. Ένα τέλειο ρούχο. Πολύ φίνο, πολύ φινετσάτο, ένα μοναδικό κομμάτι. Λοιπόν, σας είπα, δερματίνη, η οποία είναι για πιο αδύνατες κοπέλες, μέχρι ένα 5, παραπάνω δεν είναι νεανική, με ένα ωραίο λούρεξ που φοράω και εγώ, το οποίο υπάρχει σε πολλά χρώματα, είναι στα 16 ευρώ και μια ωραία από πάνω φανταστική κάπα, η οποία δένει εδώ, βάζει νουμεράκι, είναι και σε άλλα χρωματάκια, είναι μόνο στα 30 ευρώ, είναι τέλειο κομμάτι. Τι να σας πω τώρα, μπορείς να τη βάλεις όλα τα ρούχα, είναι μοναδική. Τώρα, τι άλλο όμως έχω, ένα φανταστικό αυτό το πουλοβεράκι με τα στρασάκια, το οποίο είναι ένα τέλειο πουλοβεράκι, βγαίνει στα 30 ευρώ, είναι όλο στρας, είναι πάρα πολύ όμορφο, συνδυάζεται με όλα μας τα ρούχα, με τα πουκαμισάκια μας για αργότερα. Ένα τέλειο ρουχαλάκι. Τώρα, άλλο πάρα πολύ ωραίο που ήρθε oversize σε μπουκλέ, είναι αυτό το γυλαίκο. Υπάρχει και σε άλλα χρώματα, σε πολλά χρώματα, ό,τι μου πείτε, σε μοβ, σε μπέζ, είναι τέλειο, είναι φανταστικό, το ύφασμα είναι ζεστό, είναι oversize, βάζει νούμερα, είναι θεϊκό, είναι στα 35 ευρώ, είναι ένα τέλειο ρούχο, μπορείς να το βάλεις πάνω από άσπρο πουκάμισο, από μαύρο, από ό,τι θες. Αγαπημένες τέλεια ρουχαλάκια, εδώ έχω συνδυάσει ένα ωραίο παντελόνι με αυτό το φανταστικό πουλόβερ, το οποίο κοιτάξτε το λίγο, βάζει νουμεράκι, είναι άνετο, είναι στα 25 ευρώ το πουλοβεράκι. Του έχω βάλει ένα ωραίο μπέζ και από μέσα ένα πουκάμισο, σαν συνδυασμός είναι φανταστικός, μπορεί να του βάλεις και ένα ωραίο κόσμημα και κάνεις ένα ωραίο, πάρα πολύ ωραίο ντύσιμο. Λοιπόν, άλλο αγαπημένες και λατρεμένα μου κορίτσια, εδώ πάρα πολύ ωραίο πουλόβερ που έχει έρθει εδώ,
είναι με στρασάκι εδώ, εδώ. Υπάρχει και σε άλλα χρωματάκια. Τώρα σας το δείχνω εγώ στο μαύρο, υπάρχει σε λευκό, υπάρχει σε μπες, είναι άνετο. Βγαίνει και αυτό γύρω στα 30 ευρώ, είναι πάρα πολύ όμορφο πουλόβερ. Άνετη γραμμή, μπορείς να το βάλεις άνετα. Ένα ωραίο που επίσης έχω να σας δείξω είναι ένα άλλο που θα σας το δείξω έτσι σαν σύνολο. Είναι αυτό το μπουφάν, το οποίο είναι oversize, είναι σαν το γυλαίκο το αμάνικο που σας είχα δείξει. Αυτό είναι σε μπουφανάκι, είναι χοντρό, βάζει περιφέρειες, υπάρχει και σε άλλα χρώματα. Είναι ένα καταπληκτικό μπουφάν, το οποίο, τι να σας πω τώρα, μπορείς να το βάλεις άνετα. Είναι ψηλό, είναι ελαφρύ, είναι ζεστό, είναι καλό. Υπάρχει και σε άλλα χρωματάκια, βγαίνει γύρω στα 50 ευρώ. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Λοιπόν, άλλο που έχω να σας δείξω, πάρα πολύ ωραία είναι και αυτά τα ζακετάκια, τα οποία είναι πάρα πολύ όμορφα. Μπορείς να τα βάλεις έτσι με όλα σου τα σετάκια. Επίσης κάνει αυτή εδώ την ομορφιά, εδώ το κέντημα δηλαδή, το βλέπετε απ' έξω. Πάρα πολύ φίνο είναι και αυτό. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Μπορείς να το συνδυάσεις με όλα σου τα ρούχα, και με πουκαμισάκια και με μπλουζάκια και με ζιβάγκο και με ό,τι θες. Αυτό βγαίνει γύρω στα 30 ευρώ. Είναι ένα τέλειο μοναδικό ρουχαλάκι. Το έχω σε αυτά τα χρωματάκια, είναι ζακετούλα, είναι ζεστή, είναι λίγο πιο ιδιαίτερη, δεν κλείνει, είναι ανοιχτή για να βάζει και νουμεράκι. Πάρα πολύ ωραίο κομμάτι, φανταστικό. Όπως επίσης ένα πολύ ωραίο σε casual γυλαίκο είναι αυτό, με τα γραμματάκια, είναι φανταστικό ύφασμα, είναι ζεστό, είναι καζάκα, είναι casual. Εδώ κοιτάξτε με τα γραμματάκια, έχει ζωνούλα, βάζει νούμερο, είναι στα 40 ευρώ. Υπάρχει μαύρη και γκρι. Αγαπημένες, πάρα πολύ όμορφα ρουχαλάκια. Έχω, τι άλλο έχω να σας δείξω όμως, και έχω και ένα πάρα πολύ ωραίο φουστάνι που ήρθε χτες σε λούρεξ επίσης, το οποίο είναι αυτό που βλέπετε, είναι πιο κοντό, μπορείς να το βάλεις δηλαδή σαν μπλουζοφόρεμα. Ένα φανταστικό. Τώρα εγώ το έχω συνδυάσει με το μπόμπερ μου, το ονειρεμένο μπόμπερ μου, κοιτάξτε το λίγο, με ένα ωραίο κασκόλ, λατρεμένο ρούχο. Το μπομπεράκι βγαίνει 40 ευρώ, το φουστανάκι βγαίνει γύρω στα 25. Αυτό το φουστανάκι είναι μέχρι το γόνατο, αγαπημένες, πιο κάτω από το γόνατο, είναι σε λούρεξ. Λοιπόν, αυτά είχα να σας δείξω. Ό,τι χρειαστείτε με παίρνετε τηλέφωνο. Σας φιλώ γλυκά, να είστε καλά, δέστε το live, έχει πάρα πολλές προτάσεις, και ό,τι χρειαστείτε με παίρνετε τηλέφωνο. Φιλιά πολλά, να είστε καλά, αγαπημένες μου, γεια σας.